Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το συμβολισμό του κάνδου και της αρμονίας μέσα από το φακό του Ρομπέρτο Καλάσο. Όσα ποτέ δεν συνέβησαν, αλλά ανέκαθεν υπήρχαν. Σαλούστιος, περί Θεών και κόσμου. Ανακαλύψτε την ενδιαφέρουσα ιστορία της εξερεύνησης του Ρομπέρτου Καλάσο στο μύθο του γάμου του κάνδου και της αρμονίας. Ο Ρομπέρτο Καλάσο, ένας σπουδαίος Ιταλός συγγραφέας και διανοητής, είναι γνωστός για τα έργα που συνδυάζουν μυθολογία, φιλοσοφία και λογοτεχνία. Ένα από τα πιο γνωστά βιβλία του είναι «Διαγάμη του κάδμου και της αρμονίας», ο τίτλος στα ελληνικά, το οποίο εξετάζει τους μύθους και τις ιστορίες της ελληνικής μυθολογίας μέσα από το πρίσμα του γάμου του κάδμου και της αρμονίας. Σε ό,τι αφορά τους Ολύμπιους, μπορεί να υποθεί πρώτα απ' όλα πως ήταν θεοί και ενοφανείς. Διέθεταν ένα όνομα και μία μορφή. Όμως ο Ηρόδοτος μας διαβεβαιώνει ότι μέχρι χθες ήταν άγνωστο που είχε γεννηθεί ο καθένας τους, αν υπήρχαν από πάντα ή ποια η όψη τους. Για τον Ηρόδοτο χθες σήμαινε Όμηρος και Ησίωδος, οι οποίοι, σύμφωνα με τους υπολογισμούς του, είχαν ζήσει πριν από 4 αιώνες. Ακριβώς αυτοί, κατά την άποψή του, ονομάτισαν τους θεούς, φανερώνοντας τα προνόμια, τις τέχνες και την όψη τους. Στον Ησίωδο διαφαίνεται ακόμα ο κοσμογονικός άθλος και ο αργός διαχωρισμός των μορφών, από ότι είναι πολύ αφηρημένο ή πολύ συγκεκριμένο. Μόνο στο τέλος, αφού ο κόσμος σύστηκε πλειστές φορές, ο Δίας μοίρασε μεταξύ τους τα προνόμια. Ωστόσο, σκάνδαλο πραγματικό αποτελεί ο Όμηρος, η αδιαφορία του για τις απαρχές, η παντελής έλλειψη κομπασμού, η αξίωσή του να ξεκινήσει, όχι από την αρχή, αλλά από τον τελευταίο των 10 ολέθριων χρόνων του πολέμου κάτω από τα θεοί της Τρίας, που χρησιμεύσαν κατά κύριο λόγο στο να αφανιστούν ολάκυρες γενιές ηρώων, και οι ήρωες που την εξολόθρευσή τους εξυμνούσαν ήταν φαινόμενο πρόσφατο. Οι Ολύμπιοι είχαν ήδη καθορίσει μία σταθερή πορεία στη ζωή τους και έδειχναν πως επιθυμούσαν να τη διατηρήσουν για πάντα. Σαν κάτι το αυτονόητο και το φυσιολογικό, η γη τους χρησίμευε για επιδρομές, εφήμερες ερωτικές περιπέτειες. Τι είχε συμβεί όμως πριν την εμφάνιση των Ολυμπίων θεών? Για τα γεγονότα εκείνα στον Όμηρο έχουμε σποραδικούς και φευγαλαίους υπενιγμούς. Κανένας δεν έχει τη διάθεση να επισέλθει σε λεπτομέρειες. Αντιθέτως, η μοίρα ενός Τρόα πολεμιστή μπορεί πολύ να καθυλώσει. Στον Όμηρο παρουσιάζονται ενδείξεις, χωρίς όμως συγκεκριμένες αναφορές, όπου πάνω τους στηρίζεται και η σιωπή και η ευλάβλεια. Είναι η ιδέα της τελειότητας. Το τέλειο εμπεριέχει την απαρχή του και δεν αρέσκεται στο να μακρηγορεί ως προς την διαμόρφωσή του. Όποιος είναι τέλειος κόβει τους δεσμούς με κάθε τι που τον περιβάλλει, διότι η τελειότητα δεν αφήγεται την ιστορία της, αλλά προσφέρει τη τελείωσή της. Για πρώτη φορά στις θεϊκές υποθέσεις, οι κάτοικοι του Ολύμπου πασχίζουν περισσότερο να είναι τέλειοι παρά ισχυροί. Σαν μια λάμα οψιδιανού, το αισθητικό για πρώτη φορά κόβει δεσμούς, συνοχές και ευλάβειες. Αυτό που μένει είναι ένα σύνολο μορφών, απομονωμένο στην ατμόσφαιρα, έτοιμο, μοιημένο, τελειωμένο. 3 λέξεις που ο Έλληνας τις λέει με μία: τέλειος. Αν και το άγαλμα εμφανίζεται αργότερα, αυτό θα αποτελέσει την απαρχή, το τρόπο που παρουσιάζονται τα καινοφανή όντα. Όταν οι Έλληνες έπρεπε να επικαλεστούν μία έσχατη πηγή αυθεντίας,
δεν αναφέρονται στα ιερά τους κείμενα, αλλά στον Όμηρο. Στην Ηλιάδα που είχε τα θεμελιά της. Η Ελλάδα και η Ηλιάδα θεμελιώνοντας σε ένα λεπτικό παιχνίδι την αντικατάσταση δύο γραμμάτων, Χρυσιίδα και Βρυσιίδα. Το αντικείμενο της διαμάχης, όπου είχε τις ρίζες του στο έπος, είναι η Καλυπάριος, Βρυσιίδα με τις ωραίες παρείες. Ο Αγαμέμνονος θέλει να την ανταλλάξει, να την αντικαταστήσει με την Καλυπάριο Χρυσιίδα. Δύο γράμματα χωρίζουν τις δύο νέες. Ο Αχιλλέας επαναλαμβάνει παιδιάστικα ότι η διένευση ξέσπασε, όχι εξαιτίας της κόρης, αλλά εξαιτίας της αντικατάστασης. Σαν ο ήρωας να μάντευε ότι με εκείνη την πράξη σφίγοταν ένα κόμπος, ένας δεσμός που κανένας ήρωας και ουδής από τις μεταγενέστερες γενναίες δεν θα μπορούσε να το λύσει. Είναι η ανταλλαγή που συμπυκνώνεται δυναμικά στην αρχή της Ηλιάδας. Η γυναίκα, μάλλον οι δύο γυναίκες με τις ωραίες παριές, πανομοιότυπες σχεδόν, σαν νομίσματα ίδιας κοπής. Τα λόγια του Αγαμέμνονα και του Αχιλλέα αντιτάζουν βία στη βία, αντιβίηση επέεσιν. Με λύτρα αρρύφνητα, το περίλαμπρο ξετίμεμα που προσφέρεται από τον ιερέα Χρυσή για την κόρη του, η ιερή εκατόμβη, που προσφέρουν οι αχαιοί στον ιερέα κάθε φορά σε ζεύγος που παρουσιάζονται οι δυνάμεις της ανταλλαγής. Οι γυναίκες, οι λέξεις, οι προσφορές. Απουσιάζει μόνο το χρήμα, που είναι ο συγκερασμός εκείνων των δυνάμεων. Αλλά για να γεννηθεί το χρήμα στη πιο καθαρή μορφή του, πρέπει πρώτα να ξολοθρευτούν οι ήρωες. Ο Θουκυδίδης ήδη παρατηρεί ότι η μόνη δύναμη που έλειπε κατά την εκστρατεία της Τρίας ήταν ακριβώς το χρήμα. Εκείνη η έλλειψη χρημάτων, αχρηματία, από όσα θα ακολουθήσουν, έκανε κάθε τι λιγότερο ισχυρό, αλλά πολύ πιο ένδοξο. Η Ελένη είναι η μοναδική γυναίκα στον Όμηρο που έχει ξεκάθαρα ιδιόμορφα επίθετα που αρμόζουν μόνο σε εκείνη. Παρατηρεί ο Μίλμαν Πάρη. Η Καλυπάριος με τις ωραίες παριές αποδίδεται σε 8 γυναίκες. Είναι το γυναικείο επίθετο που χρησιμοποιείται περισσότερο. Η Ηλιάδα είναι η ιστορία μιας διπλής διαμάχης. Για την Ελένη, τη μοναδική που κανείς δεν θα τολμούσε να αντικαταστήσει, και για τη Βρυσιίδα με τις ωραίες παριές που ο Αγαμέμνονας θα ήθελε να την αντικαταστήσει με τη Χρυσιίδα, επίσης με τις ωραίες παριές. Ανάμεσα στην απρόσβλητη μοναδικότητα και στην απρόσβλητη αντικατάσταση ξεσπάσεις παιδιάδες της Τρίας ένας πόλεμος που δεν μπορούσε να βρει τέλος. Αν επιστρέψουμε στις μαρτυρίες της Ήρας, συζύγου και αδελφής, ο Δίας άλλη ασχολία δεν είχε παρά να πλαγιάζει με αθάνατες και θνητές. Αλλά μία γυναίκα του αντιστάθηκε και σύν της άλλης ήταν αθάνατη. Η Θέτης, πεισμωμένος, ο Δίας συνεχίζει παρά τη θέλησή της να την κατασκοπεύει από ψηλά. Και εφόσον εκείνη δεν ενέδινε, ο Δίας απέτησε από τη Θέτιδα βαρύ όρκο να καταστεί αδύνατη η ένωσή της με άλλον αθάνατο σύντροφο. Σύμφωνα με την Ήρα, η Θέτιδα δεν ενέδωσε από σέβας και εσωτερικό φόβο προς την ουράνια σύζυγο. Έτσι έγιναν φίλες. Αλλά η άποψη της Ήρας και εδώ, όπως και σε άλλες περιστάσεις, επικεντρώνεται πολύ στον εαυτό της. Πίσω από την άρνηση της Θέτιδας υπάρχει ένας πιο σοβαρός λόγος, ή μάλλον ο σοβαρότερος. Από την ένωσή της με το Δία θα γεννιόταν ο γιος που θα εκτόπιζε το πατέρα. Γιος ισχυρότερους του πατέρα, λένε με πανομοιότυπη διατύπωση
και ο Πίνδαρος και ο Εσχύλος. Αυτό φανέρωσε στο Δία, σε σύσκεψη με τους Ολύμπιους θεούς, η αρχαίγονη Θέμηδα. Μόνο τότε ο Δίας αποφάσισε να αρνηθεί τη Θέτιδα. Ίσως η Θέτιδα να γνώριζε το μεγάλο μυστικό. Ίσως για αυτό αρνήθηκε το κυρίαρχο των θεών. Ή τουλάχιστον σε αυτό το συμπέρασμα οδηγούμαστε. Γιατί η Θέτιδα σε άλλη περίσταση θα είναι και η μοναδική γυναίκα που θα υπεραμεινθεί της κυριαρχίας του Δία. Την στιγμή που οι υπόλοιποι Ολύμπιοι, ανάμεσά τους και η Αθηνά, που είχε γεννηθεί από το κεφάλι του, ήθελαν να τον αλυσοδέσουν. Τότε λοιπόν η Θέτιδα, εκείνη η θαλάσσια θεά που δεν σύχναζε στον Όλυμπο, κάλεσε σε βοήθεια τον Βριάρεο, το Τιντάνα με τα 100 κεφάλια, ο οποίος γλίτωσε το Δία. Η Θέτιδα περίμενε μία ανταπόδοση από το Δία για την πολύτιμη βοήθεια της, με λόγους και πράξεις. Και εκείνη ακριβώς η ανταπόδοση θα χρησιμοποιούσε για να προστατέψει το γιο της, Αχιλλέα. Ο Όμηρος ωστόσο αποσιωπά τις αιτίες της Ολύμπιας συνωμοσίας να εχμαλωτιστεί ο Δίας με άλυτα δεσμά. Αλλά ένας θεός δεμένος είναι θεός εκθρονισμένος. Και εκείνη τη φορά τούτο είχαν επιδιώξει οι Ολύμπιοι θεοί. Η γυναικεία βοήθεια ήταν αποτελεσματική, όχι μόνο για τους ήρωες, αλλά και για τον κυρίαρχο των θεών. Και ο Δίας ακόμη, στην άθικτα σταθερότητα του Ολύμπου, γνώριζε ότι η βασιλεία του είχε ένα τέλος. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι από τα ομηρικά κιόλας χρόνια η κυριαρχία του Δία οφείλονταν σε ένα τέχνασμα. Επειδή για πρώτη φορά είχε αποδιώξει την επιθυμία του για κάποια γυναίκα και τότε είχε γλιτώσει γιατί αυτά η ίδια η γυναίκα φώναξε σε βοήθεια τον Βριαραίο, έναν από τα αρχαίγωνα, ισχυρά και ατελή, πλάσματα για τα οποία δεν άρεσε στους Ολύμπιους να μιλούν. Ο Δίας είχε συμπεριφερθεί με πονηριά ακόμα και στη μοίρα και είχε αναλάβει ο ίδιος το τέλος του. Το παιχνίδι όμως δεν είχε τελειώσει ακόμη. Πριν το αποκαλύψει στους Ολύμπιους, η Θέμηδα το εκμυστηρεύτηκε στο γιο της τον Προμηθέα. Ο Προμηθέας, αλυσοδεμένος στο βράχο, σκέφτονταν το Δία να καταστρώνει δίχως ανάπαυλα τα ερωτικά μάταια σχέδιά του. Μην γνωρίζοντας ποια από τις κατακτήσεις του θα αποδεικνυόταν η μοιραία. Υπάρχει κάτι σε εκείνες τις ερωτικές περιπέτειες του Ολύμπιου Θεού που ομοιάζει με ρώσικη ρουλέτα. Ο Προμηθέας όμως σιωπούσε. Οι έρωτες του Δία μας παρουσιάζονται κάτω από ένα διαφορετικό φως, εκεί που κρύβονταν ο υπέρτατος κίνδυνος. Κάθε φορά που πλησίαζε μία γυναίκα ο Δίας, ήξερε ότι αυτό μπορούσε να οδηγήσει στην καταστροφή του. Μέχρι σε αυτό το σημείο φτάνουν οι ιστορίες, αλλά για κάθε ιστορία που έχει υποθεί υπάρχει ένας άλλος ανύποπτος και ακατανόμαστος που μόλις διαφαίνεται από τις σκιές αναδύεται μέσα από υπενιγμούς, θράσματα, συμπτώσεις, χωρίς ποτέ κανένας συγγραφέας να τολμήσει να τον διηγηθεί σαν μία ξεχωριστή ιστορία. Και εδώ ο γιος ισχυρότερος του πατέρα δεν πρόκειται να γεννηθεί, γιατί είναι ήδη παρόν ο Απόλλωνας. Στην αιώνια Ολύμπια συμβίωση, πατέρας και γιος αλληλοκοιτάζονταν και ανάμεσά τους, αόρατος στους άλλους αλλά και ορατός εκείνους, έλαμπε το οδοντωτό δρεπάνι με το οποίο ο Κρόνος είχε κόψει τους όρχες του ουρανού. Όταν η ζωή άναβε από επιθυμία ή αγωνία ή από συλλογισμό, οι ομηρικοί ήρωες ήξεραν ότι κάποιος θεός ήταν η αιτία.
τον υφίστατο και τον παρατηρούσαν. Αλλά αυτό που συνέβαινε ήταν πάντα μία έκπληξη. Ειδικά για αυτούς έτσι, εξαντλημένοι από τα πάθη, τις εσχήνες, αλλά και τις δόξες τους, στάθηκαν επιφυλακτικοί στον προδιορισμό της προέλευσης των πράξεων. «Εσύ δεν μου φταίξες, οι αθάνατοι μου φταίξαν», λέει ο Príamos, κοιτάζοντας την Ελένη στις σκαιές πύλες. Δεν κατάφερνε να την μισήσει, ούτε να δει σε αυτή την υπέτειο 9 αιματηρών χρόνων πολέμου, μολονότι το κορμί της ήταν το είδωλο του πολέμου που ετοιμαζόταν να τελειώσει με μία ολοκληρωτική σφαγή. Καμία ψυχολογία δεν έκανε ούτε βήμα παραπέρα, παρά μόνο επινόησε τις δυνάμεις που μιας και επηρεάζουν άλλες ονομασίες, μακρόσυρτες, πολυάριθμες, πιο άχαρες και αναποτελεσματικές, λιγότερο συναφείς με την εσωτερική δομή του γεγονότος, είτε αυτό είναι ειδονή είτε τρόμος. Οι σύγχρονοι είναι ιδιαίτερα περήφανοι για την υπευθυνότητά τους, αλλά έτσι έχουν την αξίωση να απατούν σε ένα λόγο που δεν ξέρουν, ούτε καν αν τους ανήκει. Οι ομηρικοί ήρωες δεν γνώριζαν μία τόσο άβολη λέξη όπως η υπευθυνότητα και δεν θα την πίστευαν. Για αυτούς κάθε έγκλημα συνέβαινε σαν σε κατάσταση ψυχικής διαταραχής. Όμως εκείνη η διαταραχή σημαίνει ενεργή παρουσία κάποιου Θεού. Αυτό που για μας είναι διαταραχή, για εκείνους ήταν σύγχυση του λογικού, προερχόμενη από τους θεούς άτι. Γνώριζαν ότι η παρέμβολη του αόρατου μη αισθητού συχνά έφερνε μαζί της καταστροφή, τόσο που με την πάροδο του χρόνου η λέξη άτι κατέληξε να σημαίνει όλεθρος. Επίσης γνώριζαν, μιας και το λέει ο Σοφοκλής, ότι στη ζωή των θνητών τίποτα δεν άγγιζε το μεγαλείο δίχως την άτη. Ο βασανισμένος λαός από την αλαζονία, ύβρις, κοίταξε με τη μέγιστη δυσπιστία την αξίωση που είχε το υποκείμενο να πράξει κάτι. Αυτό που οπωσδήποτε πράττει το υποκείμενο είναι η μετριότητα. Μόλις μία πνοή μεγαλείου, κάθε είδους, ισχυρή, ενάρετη, απλά ψάβει, δεν είναι πια το υποκείμενο που ενεργεί. Μετά το υποκείμενο σοριάζεται σαν ένα οποιοδήποτε medium. Μόλις οι φωνές το εγκαταλείψουν. Για τους ομηρικούς ήρωες δεν υφίσταται ο ένοχος, αλλά η αβάσταχτη ενοχή. Είναι το μοίασμα που εμποδίζει το αίμα, τη σκόνη και τα δάκρυα. Οι αρχαίοι, αφότου ξεκόπηκαν από την άτη, δεν είχαν τη διορατικότητα την οποία ούτε οι σύγχρονοι έχουν κατακτήσει ακόμη. Να διακρίνουν το κακό του πνεύματος από το κακό του αντικειμένου, την δολοφονία και το θάνατο. Η ενοχή είναι σαν εμπόδιο που φράζει τον δρόμο. Είναι άπτη, άμεση ίσως ο ένοχος να την υφίσταται στο ίδιο βαθμό ή και περισσότερο από το θύμα. Απέναντι στην ενοχή, το μόνο που αξίζει είναι ο αμήλικτος υπολογισμός των δυνάμεων. Απέναντι στον ένοχο υπάρχει πάντα ένα ίστατο θέλγητρο. Ποτέ δεν στάθηκε δυνατό να επιβεβαιωθεί ίσα με ποιο σημείο είναι αληθινό τούτο, καθώς ο ένοχος γίνεται ένα με την ενοχή και μετά ακολουθεί ο μηχανισμός της, ίσως εκμηδενισμένος, εκατελειμμένος ή απελευθερωμένος. Τούτα ενώ η ενοχή κυλάει εμπρός σε όλους, ώστε να διαμορφώσει νέες ιστορίες αλλά και θύματα. Κάθε απροσδόκητη αύξηση της έντασης υπησέρχονται στη σφαίρα της επιρροής κάποιου Θεού και σε εκείνη τη σφαίρα ο ίδιος ο Θεός μάχονταν ή συμμαχούσε με άλλους θεούς σε μία άλλη σκηνή που της έδιναν ζωή και μορφές. Εφ' εξής κάθε γεγονός, κάθε σύγκρουση συνέβαινε παράλληλα σε δύο τόπους.
Η αφήγηση μιας ιστορίας συνίσταται στην πλοκή των δύο αλληλουχιών από παράλληλα γεγονότα, αποκαλύπτοντας έτσι και τις δύο. Ο Αγαμέμνονας και ο Αχιλλέας συγκρούονται για το γέρας, δηλαδή το κομμάτι των λαφύρων του πολέμου που διαμοιράζεται ανισομερώς σε όσους διαθέτουν κύρος. Ο Δίας, μιλώντας στους άλλους θεούς για τις συγκομιδές, στο χρυσαφένιο πλάτωμα τον Όλυμπο, θυμάται ότι οι Τρόες του είναι αγαπητοί, γιατί ποτέ δεν παρέλειπαν να του προσφέρουν το γέρας, το κομμάτι που αφιερώνεται στους θεούς μετά τις θυσίες. Και τα λέει αυτά, καθώς συζητάει για τη μοίρα του Αγαμέμνονα, του Αχιλλέα και των αντιπάλων τους. Κάθε ανθρώπινο όριο διχάζεται σε μια απότερη θεϊκή έννοια. Μόνο οι λέξεις παραμένουν συχνά ταυτόσιμες και κάθε ιστορία συμβαίνει ταυτόχρονα στην γη και στον ουρανό. Η οφθαλμαπάτη του Ολύμπου καταφέρνει να δείξει μερικές φορές ότι η σκηνή είναι μόνο μία. Όταν η Ελένη επισκέπτεται τον Πάρη στη κρεβατοκάμαρά του, που είχε γυρίσει από το πεδίο της μάχης σαν να γύρισες μόλις από χορό, η Αφροδίτη της βρίσκει καρέκλα. Όμως η επαφή και η οικειότητα δεν μειώνουν με κανένα τρόπο την απόσταση. Τα όντα που ορθώνουν λόγο γνωρίζουν πως ορισμένες στιγμές κατέχουν ομορφιά ή δύναμη, η θεϊκή χάρη, κι όμως κάθε φορά κάτι θα τους λείπει. Το ανυπόστατο βάθος, όπως το αγατάσβεστο γέλιο των Ολυμπίων θεών, σαν να βλέπουν τον ύφεστο να προχωράει κουτσένοντας στην αίθουσα του συμποσίου. Η αξιοσύνη των τρισεύτυχων θεών, χαρακτηριστικό εκείνων των ελαχιστών μορφών που γνωρίζουν ότι θα ζουν για πάντα. Ο γάμος του Κάνδμου και της Αρμονίας του Ρομπέρτο Καλάσο αποτελεί ένα σημαντικό έργο για όσους ενδιαφέρονται για τη μυθολογία, τη φιλοσοφία και τη λογοτεχνία, προσφέροντας μία μοναδική οπτική για την αρχαία ελληνική παράδοση. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλούμε κάντε εγγραφή